Ιερά Μονή Παντοκράτορος Ταό Νταού Πεντέλης. Βρίσκεται στον οικισμό Νταού Πεντέλης, έναν οικισμό που έχει πάρει το όνομά του από τη Μονή και διοικητικά ανήκει στο Δήμο Ραφίνας Πικερμείου. Απέχει περίπου 20 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Είναι χτισμένη σε ρεματιά στην ανατολική πλευρά της Πεντέλης, ένα σημείο το οποίο πριν από τις μεγάλες πυρκαγιές πρέπει να ήταν ιδηλιακό. Για την ακρίβεια είναι χτισμένη στους πρόποδες της κορφής Μαυρινόρα της Πεντέλης. Ο πανύψηλος ναός, καθώς και ο πανύψηλος παρακείμενος πύργος άμυνας, την κάνει να είναι τελείως διαφορετική από κάθε άλλο ελληνοορθόδοξο ναό. Θεμελιώθηκε μεταξύ 9ου και 10ου αιώνα. Το Πάσχα του 1680 και συγκεκριμένα τη βραδιά της Αναστάσεως συνέβη ένα αποτρόπαιο και φρικιαστικό έγκλημα με θύματα 179 μοναχούς της Μονής. Κάποιος υπηρέτης της Μονής, ο οποίος είχε έρθει σε φιλονικία με τους μοναχούς, προσέγγισε για να τους εκδικηθεί αγαρινούς πειρατές οι οποίοι βρίσκονταν στα παράλια της Ραφίνας, τάζοντάς τους απίστευτο χρυσάφι και μέσω, λέει ο θρύλος, μυστικής σύραγγας που ένωνε τη Ραφίνα με τη Μονή, οδήγησε τους πειρατές στο ιερό την ώρα της Αναστάσεως. Οι 179 μοναχοί βρήκαν τραγικό θάνατο με απίστευτα βασανιστήρια την ώρα της Αναστάσεως. Δεν ήταν όλοι οι μοναχοί της Μονής. Ένας εκ των μοναχών έλειπε για να λειτουργήσει στο Γεροτσακούλι. Το Γεροτσακούλι είναι περιοχή λίγο πριν τη Νέα Μάκρη, σήμερα λέγεται Αγία Μαρίνα. Γυρνώντας λοιπόν την Κυριακή του Πάσχα, βρήκε πτώματα στο δάσος δίπλα στη Μονή και επισκεπτόμενος τη Μονή, το θέαμα που αντίκρισε ήταν τραγικό και αποτρόπαιο. Στον ενταφιασμό των αδίκως χαμένων και βασανισμένων μοναχών βοήθησαν μοναχοί από τη γειτονική Μονή Πεντέλης, στους οποίους απευθύνθηκε για βοήθεια. Έκτοτε η Μονή εγκαταλείφθηκε και ήταν παντελώς έρημη έως το 1963, όταν πλέον μετεξελίσσεται σε γυναικείο μοναστήρι, ενώ μέχρι τότε ήταν αντρικό. Τα λείψανα των βασανιστέντων και σφαγιαστέντων 179 μοναχών βρέθηκαν το 1965 στο χώρο του Καθολικού σε εργασίες ανακαίνησης. Από το 1992, με απόφαση του Οικουμενικού Πατριαρχείου, έχουν ενταχθεί στο Αγιολόγιο της Εκκλησίας. Η αρχιτεκτονική του εσωτερικού του ναού είναι μάρτυρας της ιστορικής συνέχειας και των περιπετειών της Μονής, δεδομένου ότι κατά τη γνώμη των ειδικών συνυπάρχουν σε αυτόν βυζαντινά, φραγκικά, ισλαμικά και ιβηρικά στοιχεία. Ιβηρικά του Καυκάσου, της Γεωργίας δηλαδή, όχι της Ιβηρικής Χερσονήσου της Ισπανίας. Ο κεντρικός μεγάλος τρούλος του ναού στηρίζεται σε 6 στηρίγματα, το οποίο κάνει το ναό να έχει έναν ιδιότυπο χαρακτήρα, έχοντας εξαγωνικό τρούλο. Η στήριξη του τρούλου σε 6 στηρίγματα, αν και σε χώρες όπως η Αρμενία και η Γεωργία χρησιμοποιείται από το 10ο αιώνα, στην Ελλάδα είναι μοναδική. Εκτός από τη μοναδικότητα του εξαγωνικού τρούλου, η Μονή έχει άλλη μια μοναδικότητα. Η Μονή κατά το παρελθόν ήταν ακίμητη. Ήταν κάτι σαν τη Μονή Στουδίου στην Κωνσταντινούπολη. Δηλαδή λειτουργούσε αδιάλειπτα όλο το 24ωρο. Στο πέρασμα των αιώνων η Μονή έχει υποστεί 3 καταστροφές, για τις οποίες ελάχιστα πράγματα γνωρίζουμε και τα περισσότερα οι ιστορικοί και οι ερευνητές μάλλον τα εικάζουν. Η πρώτη καταστροφή, 10ο ή 11ο αιώνα, αποδίδεται σε Σαρακινούς πειρατές. Δεν μπορούμε όμως να παραγνωρίσουμε την εκδοχή που αναφέρεται σε ομόθρησκους, οι οποίοι
λυπίστηκαν τον πλούτο της. Το 1204, όταν οι Φράγκοι εισέβαλαν στην Αττική, υποχρέωσαν τους μοναχούς να εγκαταλείψουν τη Μονή και την κράτησαν ως δική τους έως το 1456. Τότε, νέα επιδρομή των Τούρκων καταστρέφει το ναό. Και εδώ υπάρχει η άποψη ότι ο ναός δεν καταστράφηκε από τους Τούρκους, αλλά από τους ίδιους τους Φράγκους. Η Μονή ερημώνει και πάλι μέχρι το 1576. Τότε επανακτίζεται και στη συνέχεια έχουμε το 1680 την καταστροφή και το σφαγιασμό των 179 μοναχών. 3 καταστροφές λοιπόν για τη Μονή Ταό. Παρά την ύπαρξη του πύργου ασφαλείας, ήταν σύνηθες για τα μοναστήρια που δεν ήταν μέσα σε αστικά κέντρα να διαθέτουν ένα πύργο ασφαλείας, ο οποίος χρησιμεύε τόσο για να προειδοποιήσει, μιας και από το μεγάλο ύψος του είχε πολύ καλή θέα, όσο και ως σημείο καταφυγής όταν γινόταν η επίθεση. Παρ' όλα αυτά, ο πύργος δεν έσωσε τη Μονή. Σύμφωνα με το site της Μονής, η σκάλα που οδηγούσε στην κορφή του πύργου ήταν μέσα στην τοιχοποιία. Αυτό που βλέπετε τώρα στο βίντεο είναι λείψανα της αρχαίας τράπεζας, έτσι όπως σώζονται σήμερα. Η τράπεζα αυτή ήταν μια ιδιόρεθμη, μακρόστενη, ορθογώνια οικοδομή που κατέληγε σε μια εξέχουσα ημικυκλική αψίδα. Για την ονομασία Ταό, εδώ θα μείνουμε στην επικρατέστερη άποψη πως πρόκειται για ονομασία προερχόμενη από επιγραφή με το ταφ και το ωμέγα στη βάση του που βρέθηκε στη Μονή. Υπάρχουν και άλλες απόψεις, τις οποίες μπορείτε να τις διαβάσετε στο κείμενο, στην περιγραφή του βίντεο, από κάτω δηλαδή. Ομολογουμένως, ήταν ένα μεγάλο βίντεο για τα δεδομένα της σύγχρονης εποχής, που θέλει βίντεο maximum 1,5 λεπτό. Τι θα μπορούσε να πει όμως κανείς για αυτό το κόσμημα σε 1,5 λεπτό? Κατά τη γνώμη μου, τίποτα. Πριν κλείσω, να πω 2 πράγματα ακόμα. Το πρώτο, να σας παροτρύνω να επισκεφτείτε τη Μονή. Οι μοναχές με ανοιχτή αγκαλιά θα σας υποδεχτούν και θα σας εξηγήσουν τα πάντα σχετικά με τη Μονή. Το δεύτερο και σημαντικότερο για μένα, να ευχαριστήσω τις μοναχές μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου που με επέτρεψαν να κινηματογραφήσω στο εσωτερικό του ναού. 1000 ευχαριστώ.